Καλησπέρα και από μένα σε όλους σας. Πρωτού ξεκινήσουμε, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον σεβασμιότατο τον πολίτη, τον Πειραιώς, τον κύριο Σεραφή, ο οποίος μας δίνει την ομολογία και την κανονική άδεια ώστε σήμερα να βρισκόμαστε εδώ σε αυτόν τον πολύ όμορφο ναό. Επίσης, να ευχαριστήσω θερμά ιδιαίτερα στον πατέρα Αργίνο, τον προϊστάμενο της Μαρίας του Αγίου Ιωάννου, και τους πατέρες οι οποίοι είναι εδώ στον ναό, τον πατέρα Θεόδωρο, τον πατέρα Φώτιο, τον πατέρα Χρυσόστομο. Και βέβαια όλους εσάς οι οποίοι σήμερα ήρθατε εδώ πέρα για να κάνουμε έτσι μία σύναξη και να μιλήσουμε γύρω από ένα θέμα το οποίο νομίζω ότι με τη χάρη του Θεού και την παρουσία του Αγίου Πνεύματος θα μπορέσουμε έτσι να αναπτύξουμε χάρη του Θεού προς ωφέλεια των ψυχών μας. Έχω διαλέξει για τη σημερινή ομιλία, η οποία έχει τίτλο «Η αλαζονία της αρετής και η ενοχή της αμαρτίας», ένα απόσπασμα από τον Άγιο Πορφύριο. Τον Άγιο Πορφύριο, τον Γέροντα Πορφύριο, τον Καυσοκαλυφίτη, τον οποίο αγαπώ ιδιαιτέρως, όλους τους Αγίους τους αγαπάμε, αλλά κάποιες φορές αισθανόμαστε και βιώνουμε έτσι μία πιο έντονη παρουσία και μία, θα λέγαμε έτσι, περισσότερη οικειότητα με κάποιον Άγιο. Δεν γνωρίζουμε τις περισσότερες φορές γιατί συμβαίνει αυτό, όμως συμβαίνει. Συμβαίνει να αισθανόμαστε πολλές φορές μία ιδιαίτερη οικειότητα με έναν Άγιο. Να νιώθουμε πιο κοντά στην ψυχή μας. Έτσι λοιπόν και εγώ έχω μία ιδιαίτερη, θα λέγαμε, σχέση με τον Άγιο Πορφύριο, τον αγαπώ πάρα πολύ. Και διάλεξα λοιπόν ένα απόσπασμα από τους λόγους του και συγκεκριμένα από το βιβλίο Βίος και Λόγοι, το οποίο έχει εκδώσει η Ιερά Μονή Χρυσοπηγής Χανίων, ώστε να μπορέσουμε σήμερα να κάνουμε μια προσέγγιση σε αυτό το θέμα, έτσι που το ονομάσαμε «Η αλαζονία της αρετής και η ενοχή της αμαρτίας». Ας διαβάσω το απόσπασμα πρώτα και μετά σιγά σιγά θα πούμε σε ένα σχολιασμό. Ποιο είναι το απόσπασμα? Λέει λοιπόν ο Άγιος Πορφύριος, ο χριστιανός λέει πρέπει να αποφεύγει την αρρωστημένη θρησκευτικότητα. Τόσο το αίσθημα ανωτερότητας για την αρετή του, όσο και το αίσθημα κατωτερότητας για την αμαρτωλότητά του. Άλλο πράγμα, λέει ο Άγιος, άλλο πράγμα είναι το κόμπλεξ και άλλο πράγμα, λέει, είναι η ταπείνωση. Και άλλο πράγμα, λέει ο Άγιος Πορφύριος, είναι η μελαγχολία και άλλο πράγμα είναι η μετάνοια. Αυτό είναι το απόσπασμα με το οποίο σήμερα θα καταπιαστούμε. Λοιπόν, το πρώτο που βλέπουμε που λέει ο Άγιος Πορφύριος είναι ότι υπάρχει, λέει, μέσα στους χριστιανούς, υπάρχει μια αρρωστημένη θρησκευτικότητα. Δηλαδή, αυτομάτως καταλαβαίνουμε ότι για τον Άγιο Πορφύριο, τον Καυσοκαλυφίτη, υπάρχει η θρησκευτικότητα, που είναι μια ανάγκη του ανθρώπου. Ο άνθρωπος έχει μια ανάγκη μέσα του, μια ανάγκη να αναζητήσει τον Θεό, μια ανάγκη να αναζητήσει το νόημα της υπάρξεως του, μια ανάγκη να αναζητήσει αυτό το οποίο το ξεπερνάει, το οποίο αισθάνεται ότι είναι πέρα από αυτό. Αυτή είναι η ανάγκη του. Αλλά αυτή η ανάγκη, όπως λέει ο Άγιος Πορφύριος, υπάρχει σε δύο μορφές. Υπάρχει μια υγιής μορφή, αλλά υπάρχει και μια μορφή αρρωστημένης θρησκευτικότητας. Εδώ θα κάνουμε μια στάση. Εδώ θα σταματήσουμε για λίγο, για να δούμε τι είναι τελικά, τι είναι η αρρωστημένη θρησκευτικότητα. Καταρχήν υπάρχει, νομίζω πως ναι, λίγο ή πολύ, όλοι μας νομίζω έχουμε μια εμπειρία είτε προσωπική ή ίδιοι, είτε στο περιβάλλον μας, είτε στο ευρύτερο κύκλο μας,
να ήμασταν κάποτε στο ξεκίνημά μας, όταν είμαστε αρχάρι, όταν είμαστε νήπια ακόμα. Μπορεί να περάσουμε κι εμείς, όπου εκφράζουμε μία, θα λέγαμε, αρρωστημένη θρησκευτικότητα. Ποια είναι λοιπόν τα σημάδια, μερικά από τα σημάδια αυτής της αρρωστημένης θρησκευτικότητας? Το πρώτο, θα λέγαμε, ότι ο άνθρωπος, ο οποίος εκφράζει μία αρρωστημένη θρησκευτικότητα, διακατέχεται από μία ένταση και από άγχος. Δηλαδή δείχνει, ενώ εξωτερικά πηγαίνει στις ακολουθίες, ενώ προσέρχεται στο σπίτι του, ενώ μελετάει και διαβάζει πατερικά και θρησκευτικά βιβλία, ενώ συναναστρέφεται με ανθρώπους της πίστεως της Εκκλησίας και ενώ μετέχει, μετέχει στην ενορία του και γενικότερα στο εκκλησιαστικό γεγονός, παρά το αυτό το βλέπουμε τι να έχει. Να έχει ένταση και να έχει πάρα πολύ άγχος. Όχι το άγχος αυτό που πολλές φορές έχουμε και το οποίο έχει μια ηγεία μέσα, δηλαδή υπάρχει υγιές άγχος. Ένα άγχος το οποίο μας βάζει να δραστηριοποιούμαστε, δηλαδή κάπως μας κρατάει σε μια ενάργεια, σε μια εγρήγορση, για να μπορούμε να κάνουμε πράγματα, να μην είμαστε πλαδαροί, να μην είμαστε μέσα σε μια ακίδια. Υπάρχει μια έτσι, θα λέγαμε, ενέργεια. Αυτό όσο είναι μέσα σε πλαίσια τα οποία είναι διαχειρίσιμα και τα οποία είναι δημιουργικά και δεν μας καταστρέφουν τη ζωή μας, είναι ένα υγιές, ας το πούμε, άγχος. Στο οποίο μας κινεί να κάνουμε πράγματα. Όμως εδώ, ο άνθρωπος ο οποίος διακατέχεται από την αρρωστημένη θρησκευτικότητα, που λέει ο Άγιος Προφήτης, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει άγχος και ένταση. Δηλαδή τον βλέπεις ότι δεν έχει μέσα του ειρήνη, δεν τα έχει βρει με τον εαυτό του. Όταν δεν τα βρεις με τον εαυτό σου, σου φταίνε τα πάντα και οι πάντες. Γι' αυτό και πολύ σοφά οι Άγιοι Πατέρες τι έλεγαν? Έλεγαν ότι πρώτα πρέπει κανείς να αποκτήσει αυτογνωσία, δηλαδή να γνωρίσει τον εαυτό του, και μετά να αποκτήσει αδελφογνωσία και κατόπιν θεογνωσία. Δεν μπορεί κανείς να πάει στον συνάνθρωπό του να τον αγαπήσει, να τον διακονήσει, εάν πρώτα δεν έχει αγαπήσει τον ίδιο τον εαυτό του. Στο ποσοστό που έχω αγαπήσει τον εαυτό μου, μπορώ να αγαπήσω και τον άλλο άνθρωπο. Στο ποσοστό που έχω συγχωρήσει τον εαυτό μου, μπορώ να συγχωρώ και τους άλλους ανθρώπους. Στο ποσοστό που τα έχω βρει με τον εαυτό μου, μπορώ να τα βρω και με τους άλλους ανθρώπους. Διαφορετικά έχω μία ένταση. Μου φταίνε όλα, μου φταίνε οι πάντες, τα πάντα. Είμαι μίζερος, γκρινιάς. Δεν είμαι ευχαριστημένος με τίποτα. Πώς το έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, ότι ο άνθρωπος λέει, ο γκρινιάρης, δεν έχει χάρη Θεού. Δεν έχει χάρη Θεού ο άνθρωπος ο γκρινιάρης. Γιατί? Διότι δεν μπορεί η χάρη του Αγίου Πνεύματος, που είναι ένα πνεύμα το οποίο είναι ειρηνοποιό, το οποίο είναι πνεύμα χαράς, ελπίδας, εγγύσης, να ζήσει μέσα σε αυτή τη σκοτεινιά που δημιουργεί γκρίνια. Και έλεγε ο Παΐσιος ότι σε έναν άνθρωπο γκρινιάρη του δίνεις μία λέει μπανάνα και αυτός λέει κλαίει και διαμαρτύρεται γιατί οι άλλοι τρώνε χαβιάρι. Λέει, καλά καλή μπανάνα, αλλά οι άλλοι τρώνε χαβιάρι. Αντί να πει, λέει ο Παΐσιος, αντί να πει ότι ναι, μπορεί κάποιοι ενδεχομένως να τρώνε και χαβιάρι την ώρα που έχει τρώσει την μπανάνα, αλλά όμως υπάρχουν και πολλοί άλλοι που δεν τρώνε τίποτα απολύτως. Δεν έχουν τίποτα να φάνε. Αλλά αυτή η εσωτερική ακαταστασία προβάλλεται σε όλα τα πράγματα. Μία διαρκής μουρμούρα για όλα τα πράγματα.
Στο χωριό προμέρα που είναι και η περιοχή που είναι κτηνοτρόφοι και αγρότες, έτσι που έχουν ο κτηνοτρόφος και ο αγρότης, τι έχει άμεση επαφή και σχέση με τη φύση. Εξαρτάται πάρα πολύ η δουλειά του και η ζωή του από τη φύση και από τα φυσικά φαινόμενα. Λοιπόν, εκεί βλέπω, ξυπνάνε το πρωί πάνω στο καφενείο και λένε τι καιρός είναι αυτός. Δεν λέει να βρέξει από παλιό καιρός. Και μετά από μερικές ώρες, ας πούμε, αρχίζει και βρέχει πολύ και πω, κατακυκλούμε για να μας διαρρήσει. Άμα έχει ζέστη, λέει πώς ζέστη σήμερα. Και άμα έχει κρύο, για παράδειγμα, γιατί έχει κρύο. Δεν το κάνετε εξής. Αυτό βλέπουμε και μέσα στις σχέσεις μας. Μέσα στις σχέσεις μας. Δηλαδή, διαρκώς υπάρχει μια μουρμούρα. Όχι το φαγητό δεν είναι καλό, όχι έχει πολύ αλάτι, έχει λιγότερο αλάτι, όχι η μάνα μου το μαγείρευε διαφορετικά, όχι η θεία μου το μαγείρευε διαφορετικά, όχι έτσι, όχι αλλιώς. Διαρκώς μια μουρμούρα. Γιατί αυτό είναι μια αντανάκλαση και μια προέκταση και μια έκφραση μιας εσωτερικής ακαταστασίας. Λέει λοιπόν ο Άγιος Πορφύριος ότι για πολλούς, λέει, η θρησκεία είναι ένας αγώνας, μία αγωνία και ένα άγχος. Μία αγωνία, Δηλαδή, πολλές φορές μέσα στην Εκκλησία έχουμε μια τεράστια αγωνία. Βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι έχουν ένα τεράστιο άγχος ότι δεν θα σωθούν και να πάνε στην κόλαση. Και αυτό τους γίνεται αιμονή, τους γίνεται άγχος. Και διαρκώς φοβούνται. Και έχουν ένα άγχος. Είναι καλό να έχουμε την ταπείνωση. Είναι πάρα πολύ όμορφο έτσι να έχουμε μια συναίσθηση, αλλά όμως να προσέχουμε, διότι πολλές φορές αυτή η ταπείνωση και αυτή η συναίσθηση πολλές φορές ξεφεύγει, τι γίνεται. Γίνεται μια αγωνία και ένα άγχος. Ότι εγώ δεν πρόκειται να σωθώ, ότι είμαι πάρα πολύ αμαρτωλός, ότι εγώ θα πάω στην κόλαση, ότι εμένα θα με καταστρέψουν οι αμαρτίες μου και όλα αυτά τα πράγματα. Και έτσι η προσπάθεια η πνευματική, αντί να έχει μέσα χαρά, αντί να έχει μέσα ανάπαυση, αντί να έχει μέσα μια έκρηξη άνοιξης και ευλογίας και ευχαριστίας και δοξολογίας, τι γίνεται. Γίνεται μια θλίψη, γίνεται ένας φόβος, γίνεται μια ενοχή, γίνεται ένα βάρος, άγχος, πώς θα σωθώ. Φανταστείτε τώρα να έχουμε όλα τα άχη που έχουμε, τα άχη να πληρώσουμε, τα άχη να επιβιώσουμε, τα άχη του ανταγωνισμού στη δουλειά, τα άχη μέσα στην οικογένεια και να έχουμε τώρα και το άγχος πώς θα σωθούμε. Να πας στον γιατρό, στο τέλος, και να του πεις γιατρέ μου έχω άγχος. Και να σου πει τι άγχος έχεις. Να πεις έχω άγχος να πάω στο παράδεισο. Που αυτό θα έπρεπε να είναι ειδικά για τον χριστιανό, ας πούμε. Θα έπρεπε να μην υπάρχει καν. Ο Άγιος Πορφύριος τι έλεγε ο Άγιος Πορφύριος. Έλεγε ότι μία άλλη φορά στη ζωή μου, μία φορά που δεν ήμουν λέει καλά και ήμουν άρρωστος και είχα έτσι πέσει σε μία κομματώδη κατάσταση και αισθάνθηκα ότι φεύγω από το σώμα μου, εγκαταλείπω τον κόσμο, μία φορά λέει σκέφτηκα ότι ίσως να πάω στην κόλαση και πολύ λυπήθηκα και πολύ στενοχωρήθηκα και μια ζωή λέει έκλαιγα ύστερα γιατί λέει τόλμησα να σκεφτώ ότι ο Κύριος, η αγάπη, το έλεος του Θεού δεν θα με σώσει. Και αντί να σκεφτώ τον παράδεισο, αντί να σκεφτώ την αγκαλιά του Θεού, αντί να σκεφτώ την αγάπη του Θεού, αντί να σκεφτώ τον εσταυρωμένο, αντί να σκεφτώ τον Γολγοθά, αντί να σκεφτώ τον Ιησού, ο οποίος με έχει σώσει και με έχει εξαγοράσει με το αίμα του πάνω στο Γολγοθά, εγώ να σκέφτομαι τον διάβολο, τα καζάνια της κολάσεως και όλο αυτό το σκηνικό της απόγνωσης. Λέει λοιπόν, συνεχίζει ο Άγιος Πορφύριος και λέει ότι για πολλούς από τους θρήσκους, ο Άγιος Πορφύριος, για πολλούς από τους θρήσκους, τους θεωρούν δυστυχισμένους γιατί βλέπουν λέει σε τι χάρια είναι.
Πολλοί άνθρωποι βλέπουν τους ανθρώπους που πάνε στην εκκλησία τους ζωής τους και τους θεωρούν δυστυχισμένους γιατί βλέπουν τι χάλια είναι. Και είναι μια αλήθεια. Διότι, για φανταστείτε, να μας έβλεπαν οι άνθρωποι, τα παιδιά μας, όταν γυρνάμε από την εκκλησία από την Κυριακή και πάμε στο σπίτι, πώς μας βλέπουν τα παιδιά μας? Μας βλέπουν χαρούμενους να γυρνάμε. Μας βλέπουν με γέλιο, μας βλέπουν αισιόδοξους, μας βλέπουν με ελπίδα. Πώς μας βλέπουν? Εάν μας βλέπουν να φεύγουμε από το σπίτι φλοσσυροί και να γυρνάμε φλοσσυροί, μας βλέπουν σκοτεινούς και γυρνάμε σκοτεινοί και πάμε σπίτι και μπαίνουμε μέσα με το αντίδωρο ακόμη στο χέρι, τη Θεία Κοινωνία πολλές φορές στο στόμα. Μόλις βγούμε στο σπίτι, αρχίσουμε. Τόσκοσο στο κρεβάτι σου. Πήγε το στρώσο. Στάλια, δείξε, φασαρίες, μουρμούρα, διάβασες, δεν διάβασες. Τα βάζει τώρα, πήγε να ψωνίσεις, ακόμα δεν πήγε να ψωνίσεις. Τα γοσούς, τα καμάτι. Που σας μιλάω, δεν ακούτε. Και ένταση, και φασαρίες, και προσβολές. Αυτό το πράγμα δείχνει με έναν τρόπο εμπειρικό και βιωματικό στο παιδί. Του δίνει ένα μήνυμα και του λέει ότι η μητέρα σου πήγε στην εκκλησία και όπως πήγε έτσι πήγες. Οπότε σου λέει ότι ο Χριστός, στον οποίο στην εκκλησία πας από την Κυριακή, δεν σου κάνει. Εγώ δεν βλέπω καμία αλλαγή στη ζωή σου. Εγώ δεν βλέπω κάτι διαφορετικό να έχεις. Δεν σε βλέπω χαρούμενη. Μου λέγει μια φορά ένα παιδί ότι πάντα η μητέρα μου που έρθει συνέχεια στην εκκλησία, που κάνει απόδειπνα, που είναι κοντά στο πνευματικό, είναι πολύ λυπημένη, πολύ δυστυχισμένη, πολύ κατηφής. Σχεδόν δεν την έχω δει ποτέ να χαμογελάει. Δεν την έχω δει ποτέ να είναι χαρούμενη αυτή η γυναίκα. Όλο στη θλίψη μέσα είναι. Και έρχεται στην εκκλησία και λέει καλά πάτε, λέει, και πέρα από στην εκκλησία τι σου λέτε. Να είναι έτσι, σου λέτε. Και συνεχίζει ο Άγιος Προφήτης και λέει ότι και έτσι είναι, λέει, πράγματι. Το δέχεται ο Άγιος Προφήτης, έτσι είναι, λέει. Βλέπουν, λέει, τα χάλια μας. Τα χάλια μας βλέπουν οι άλλοι άνθρωποι. Έτσι λέει. Γιατί αν δεν καταλαβαίνει, λέει, κανείς το βάθος της θρησκείας και δεν τη ζει, κοιτάξτε εδώ τι ωραία που το λέει ο Άγιος Προφήτης, ότι αν δεν καταλαβαίνει και κυρίως δεν τη ζει τη θρησκεία, δηλαδή την πίστη. Δεν τη ζει. Εάν δεν έχεις μια βιωματική σχέση με τον Χριστό και ο Χριστός να έχει γίνει μονηχίος, το αερώμενο, ο εραστής, το αερώμενο πρόσωπο της καρδιάς σου και της υπάρξεώς σου, τότε δεν έχεις καταλάβει τίποτε απολύτως. Γιατί μπορεί εξωτερικά να εφαρμόζεις κανόνες και τύπους, να νηστεύεις, να πηγαίνεις στην εκκλησία, να κάνεις ενδεχομένως φιλανθρωπίες, αλλά αν ο Χριστός δεν έχει γίνει βίωμα σου προσωπικό, αν ο Χριστός δεν ζει μέσα σου, και αν ο Χριστός δεν είναι το πρόσωπο εκείνο με το οποίο υπάρχεις, ζεις και αναπνέεις, τότε εφαρμόζεις κάποιους κανόνες, αλλά δεν έχεις γνωρίσει τον Χριστό. Και όταν κάτι δεν το έχεις γνωρίσει και δεν το ζεις, δεν μπορείς κιόλας να το μεταδώσεις. 1000 κηρύγματα να κάνουμε, 1000 βιβλία να γράψουμε. Ό,τι κι αν κάνουμε, εάν ο τρόπος με τον οποίο ζούμε δεν μυρίζει Χριστό, τίποτα, δεν μπορούμε να πείσουμε κανένα. Στο Άγιον Όρος έλεγαν πολλοί ότι όταν πήγαιναν τον καιρό που ήταν ο Γέρο Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος, υπήρχαν διάφοροι οποίοι τους, όταν έβλεπαν κάποιο φοιτητή, κάποιο νέο άνθρωπο, που έλεγαν ότι έλα και από εμάς, έλα να σε φιλέψουμε, έλα να κουβεντιάσουμε, έλα να μιλήσουμε, να πούμε κάτι πνευματικό. Άλλο πάλι και αυτό βέβαια. Αυτό είναι φοβερό πράγμα. Να πούμε κάτι πνευματικό.
σπίτι και κάναμε ένα αγιασμό και μετά μας κάναμε ένα τραπέζι. Και ήταν η νηστεία, από αυτές τις νηστείες θεωρίες των χριστιανών, των νεωτέρων. Ξέρετε, είναι παστίτσιο νηστήσιμο, μουσακάς νηστήσιμο, τυρί νηστήσιμο, μερέντα νηστήσιμη, μακαρόνια από σόγια, κρέας από σόγια. Ο πατήρ Βαρνάβος ο Γιάννης μου λέει, μόνο οι γυναίκες από σόγια δεν έχουν βγάλει εδώ. Αυτό έχει μείνει. Άμα το κάνουν για αυτό από το πακέτο, δεν έχει μείνει τίποτε άλλο. Έτσι. Είμαστε πονηροί, δεν βλέπετε να έχουμε όλα. Πολλοί λένε, όλοι δεν καταλαβαίνω τι πιστεύω, όλα τα έχουμε. Βέβαια, πώς να καταλάβει τι πιστεύεις. Γιατί η νηστεία δεν είναι απλώς να αλλάξεις τη διατροφική σου συνήθεια ή να κάνεις μια ανταλλαγή τροφών μέσα σε ένα τσικάνι. Αυτό είναι μια υποβρύθια. Η νηστεία είναι μια πείνα. Η νηστεία σημαίνει αλατώνω την τροφή. Νηστεύω, υπακούω στον κανόνα, που έχει σημασία ο κανόνας αυτός, το ζωικό και λιπανό τροφό, αλλά κυρίως είναι μια πείνα. Γιατί η τροφή, κάνω μια παρένθεση, τώρα δεν το θέλω, αλλά μια παρένθεση. Η τροφή είναι ένα από τα πιο αρχιτυπικά σύμβολα του ανθρώπου. Φανταστείτε τη στιγμή που γεννιόμαστε, πώς αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο μέσα από την τροφή όπως τους μάνας μας. Πώς συνδεμούμε στο σπίτι της μάνας, στην τροφή. Όταν στο φρέφος του δίνει η μητέρα το στήθος, δεν το δίνει γιατί πεινάει φαγητό. Δεν έχει τέτοια αίσθηση το παιδί. Το παιδί εκείνη ώρα βιώνει υπαρξιακή κρίση θανάτου. Υπαρξιακό είναι το ζήτημα. Γι' αυτό και όταν πιάσει το στήθος ηρεμεί. Αυτή η βαριά χάραξη μέσα στην ψυχή του ανθρώπου δεν φεύγει ποτέ. Γι' αυτό και βλέπετε ότι όταν υπάρχουν συναισθηματικές διαταραχές, διαταράσσεται τι? Η τροφή του ανθρώπου. Ή δεν τρώμε καθόλου ή τρώμε πάρα πολύ. Αυτό γίνεται. Ή δεν τρώμε καθόλου ή τρώμε πάρα πολύ. Λοιπόν, κλείνει την παρένθεση. Είχαμε πάει προς από το σπίτι και ήταν νηστήσιμο το τραπέζι. Έρχεται λοιπόν το πρώτο πιάτο, ήταν κάτι καραβίδες, νηστεία. Έρχεται το δεύτερο πιάτο, ήταν κάτι σοφίες, νηστεία. Φάγαμε και κάτι τέτοιο. Λοιπόν, στο τέλος του τελευταίου πιάτου ήταν μαλόξ. Ήταν μαλόξ στο τέλος. Δεν μπορώ να το δείξω. Λοιπόν, και αφού τώρα έγινε αυτό που έγινε, πετάγεται ένας από την παρέα και λέει πάτε τώρα θα μας πείτε κάτι πνευματικό. Δηλαδή, είναι το πνευματικό, είναι σαν το, πώς λέμε, το τελευταίο πιάτο, πώς είναι το... Πώς λέγεται αυτό όταν φάμε μας κάνουν μετά κάτι, πώς λέγεται. Εδώ, μπράβο, ναι, εδώ. Έτσι. Άλλη μια φορά θυμάμαι ότι είχαμε τελειώσει τη Θεία Λειτουργία σε ένα μοναστηράκι. Και αφού τελειώσει η Θεία Λειτουργία, πήγαμε να πιούμε ένα καφέ. Λέει μια κυρία, πάτε, πείτε μας τώρα κάτι πνευματικό. Μα εάν η Θεία Λειτουργία δεν μας έχει πει τίποτα, τι να πω. Εγώ να πω τι μπορώ να πω, γιατί τι νόημα έχει. Τι νόημα. Όλα αυτά που λέμε είναι για να πάμε στη Θεία Λειτουργία και στο ποτήρι της ζωής. Εάν εκεί δεν βρούμε τίποτα, τι να λέμε. Για να έτσι απλά, για να περνάει η ώρα, να εξεχάσουμε, δεν έχει νόημα. Επανέρχομαι λοιπόν για να πω ότι το μοναδικό κήρυγμα που έχουμε να κάνουμε είναι ο τρόπος με τον οποίο ζούμε. Γιατί εγώ μπορεί να λέω για την φιλοπτωχία, για την φιλανθρωπία, μπορεί να λέω ας πούμε ένα σωρό πράγματα και όμως να έχω τραπεζικούς καταθέσεις, τραπεζικούς λογαριασμούς. Ένα ψέμα. Κλείνω αυτή την παρένθεση. Και λέει λοιπόν, εδώ επανέρχομαι στο κείμενό μας, λέει λοιπόν ο Γέροντας ότι η θρησκεία λέει, εάν είναι με αυτόν τον τρόπο, καταντάει μία αρρώστια και μάλιστα αρρώστια, φοβερή αρρώστια. Αρρώστια που έχει μέσα
το κακό πνεύμα. Ένα δεύτερο τώρα στοιχείο της αρρωστημένης θρησκευτικότητας είναι και ένας διαρκής πανικός, το είπαμε προηγουμένως, το θίξαμε, για την κόλαση. Δεν θα επανέλθω σε αυτό το άλλο, γιατί είπαμε προηγουμένως 2-3 πράγματα, δηλαδή ένα άγχος. Να σκεφτόμαστε περισσότερο την κόλαση παρά την παράδοση του Θεού. Και το τρίτο που έχω σημειώσει εδώ είναι μία διαφορομανία. Δηλαδή, σε πάρα πολλά σπίτια χριστιανικά βλέπουμε το τελευταίο διάστημα, στα τελευταία χρόνια, να μιλάμε 9 φορές για τον διάβολο και μία για τον Χριστό. Ο διάβολος, αυτό είναι διαβολικό, αυτό είναι πειρασμικό, αυτό είναι κολάσιμο, ο αντίχριστος, το ένα, το άλλο, μαυρίνα, σκοτεινιά, μία απογοήτευση, έρχονται τα έσχατα, έρχεται το τέλος του κόσμου, θα διαλυθούν όλοι, θα μας καταστρέψουν, θα μας κάνουν, θα μας δείξουν. Και δεν υπάρχει πουθενά το όνομα του Χριστού. Δεν υπάρχει πουθενά η ελπίδα του Χριστού, η πίστη του Χριστού, το φως του Χριστού. Υπάρχει ένα σκοτάδι, υπάρχει μια απελπισία, υπάρχει μια κατάθλιψη, υπάρχει μια ζωφερότητα, ένα ζόφος, ο οποίος περικλείει τα πράγματα και διαρωτάται κανείς, πού είναι ο Χριστός? Γιατί δεν μιλάει κανείς για τον Χριστό? Πιο πολύ μιλάμε για τον Αντίχριστο, άμα κάθεται να δείτε, μιλάει για τον Χριστό. Δεν πείτε μου πάτερ για τον Αντίχριστο, πείτε μου πάτερ για τον διάβολο, πείτε μου πάτερ για την κόλαση, πείτε μου πάτερ για τον δαιμόνιο ρωτάδε, πείτε μου πάτερ για τον τελώνιο εξηγήσει. Να πούμε λίγο για τον Χριστό κάτι. Να πούμε λίγο για την πίστη, για το φως, για την ελπίδα, για την προσευχή, για τη χαρά του Αγίου Πνεύματος. Για τη χαρά του Αγίου Πνεύματος. Έτσι. Να πούμε για τα αμαρτήματά μας, να πούμε για τα λάθη μας, αλλά να πούμε όμως και όλα για τα χαρίσματά μας. Να πούμε για τις δωρεές του Θεού, για τα δώρα που σου έχει κάνει ο Θεός. Γιατί ο Θεός σου έχει κάνει και δώρα. Δεν είσαι μόνο άχρηστος, είσαι και χρήσιμος. Δεν έχεις μόνο πάθη, έχεις και ευλογημένα σημεία πάνω σου. Και έχεις και μια ευθύνη ως χριστιανός αυτά τα ευλογημένα σημεία να τα αναδείξεις προς δόξα του Θεού και της Εκκλησίας και του Χριστού. Δεν είσαι μόνο κακομοίρης, δεν είσαι μόνο ταλέπορος, δεν είσαι μόνο διαλυμένος και εξαφιλιωμένος. Είσαι και δυνατός με τη χάρη του Θεού. Είσαι και όμορφος με τη χάρη του Θεού. Είσαι και ευλογημένος με τη χάρη του Θεού. Σου έχει δώσει και χαρίσματα ο Θεός. Γιατί όμως ο άνθρωπος και όλοι εμείς στην πνευματική ζωή δεν θέλουμε να δούμε τα χαρίσματα? Γιατί? Όχι γιατί είμαστε ταπεινοί, μακάρι να είμαστε ταπεινοί, μακάρι. Αλλά γιατί εάν δούμε τα χαρίσματα, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αναλάβουμε και την ευθύνη. Και εμείς δεν θέλουμε ευθύνη. Γιατί αν δεις το χάρισμα που σου έχει δώσει ο Θεός, τότε έχεις ευθύνη τι θα το κάνεις αυτό το χάρισμα. Ενώ άμα είσαι κακομοίρης, είναι πιο φορικό το να έχεις το ρόλο του θύματος, του άρρωστου. Άμα είσαι κακομοίρης, άμα είσαι άρρωστος, άμα δεν είσαι τίποτα, ποιος θα σου ζητήσει ευθύνες? Κανείς. Οπότε βολεύει. Με βολεύει να είμαι κακομοίρης. Γιατί κανείς δεν θα μου ζητήσει ποτέ ευθύνη για τίποτα. Θα μεταπέδουμε, δεν θα μεταπέδω. Θα με προσέχουν, δεν θα προσέχω. Θα κάνουν πράγματα για μένα, οι άλλοι δεν θα κάνουν πράγματα. Και κάποιος άλλος θα έχει την ευθύνη του και εγώ. Οπότε είναι πάρα πολύ βολικό να είμαι ταλέπορος και κακομοίρης. Αλλά θέλει ευεργιά και παρησία και χάρις. Να μπορείς να αναλαμβάνεις την ευθύνη ενώπιον της αποστολής, του χαρίσματος το οποίο σου έχει δώσει ο Θεός και θα στο ζητήσει την μέρα κρίσης. Εκεί υπάρχει ευθύνη. Επίσης η αρρωστημένη θρησκευτικότητα έχει μέσα πάντα, να ξέρετε, υπερβολές και ακρότητες.
Δηλαδή, στο διάβολο αρέσουν τα άκρα. Οι ακρότητες, οι υπερβολές. Και λέει ο Άγιος Πορφύριος, ο άνθρωπος λέει, που έχει αρρωστημένη θρησκευτικότητα, κάνει μετάνοιες και κλαίει. Κλαίει, φωνάζει, ταπεινώνεται τάχα. Θυμάμαι μία κυρία στην Ινωρία που με έλεγε, «Πάτερ μου, μόλις με έβλεπε έκλειζε». Γιατί κλαίει τόσο χάλια η κάθε που με έβλεπε έκλειζε. Λοιπόν, και μόλις με έβλεπε έκλειζε. Πάτερ μου λέει, κάνει μια προσοχή να βγω από την κόλαση. Το έχετε πίτσες. Μια όχι να θα πω σίγουρα. Αυτό έχει κλείσει λίγο στο δρόμο. Έχει κλείσει θέση. Λέει, ναι, θα πω διότι είμαι ένα σκουλίκι πάντα. Λέω σε σκουλίκι. Λέει, είμαι ένα σκουλίκι, είμαι μια κάμπια, είμαι μια σάμπα, τι άλλο είναι, λέω, τι θέλεις. Όλα τα ρεπετά, τα σπόμυλα, όλοι. Αλλά για να δεις όμως μία άλλη φορά που μία άλλη γυναίκα στην Ενωρία της έκοψε ένα λουλούδι από τον κήπο, εκεί να δεις πως έγινε το σκουλίκι. Εκεί να δεις πως μεταμορφώθηκε. Εκεί έγινε ο Φώας, Πρωταγίας. Μεταμορφώθηκε εκεί πέρα. Έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η λεγόμενη ταπεινολογία. Η ταπεινολογία. Και ταπεινώνεται, λέει ο Άγιος Πορφύριος τάχα, και όλη λέει αυτή η ταπείνωση είναι σατανική ενέργεια. Σατανική ενέργεια. Είναι λέει όλο αυτό το πράγμα. Υπάρχει ταπείνωση εντός εισαγωγικών που έχει μέσα σατανική ενέργεια, βεβαίως. Βεβαίως. Υπάρχει και ταπείνωση η οποία έχει μέσα σατανική ενέργεια. Θυμάμαι μία φορά στο Άγιο Όρος είχα γνωρίσει έναν μοναχό αξιόλογο, ο οποίος με πήρε μαζί του να πάω να κάνω μία λειτουργία σε ένα εκκλησάκι. Σε ένα εκκλησάκι που πέρασε σε ένα μοναστήρι. Πήγαμε δηλαδή, όπως λέμε στο Άγιο Όρος, να το ξελειτουργήσω, να του ψάρω να τελειώσει τη λειτουργία. Και μια στιγμή την ώρα που εγώ του έψανα, τον έχασα. Όχι, δεν έφυγε από την εκκλησία, απλά δεν όλα την έχασα στον δρόμο, αλλά τον έχασα ενώ δεν μιλούσε. Σιωπή απόλυτη. Και μια στιγμή τον ακούω να κλαίει. Έκλειζε. Κοιτάζω έτσι, σκοτάδι δεν ποιος μπορεί να δεις, αλλά λίγο που μπόρεσα και είδα, γιατί είχε μόνο τα κατηλάκια, λίγο που μπόρεσα και είδα, το βλέπω γονατιστό και έκλειγε. Πραγματικά συγκινήθηκα κι εγώ. Έτσι. Ο Άγιος συνέβαινε. Και όντως δεν αποκλείεται. Άγιος. Και μετά από μερικά χρόνια τι έμαθα μετά από μερικά χρόνια. Ότι αυτός ο καημένος πλανήθηκε. Και τι έκανε. Πίστεψε ότι είναι Άγιος και έφτασε στο σημείο να πίνει τα ούρα του για αγιασμό. Πίστευε ότι είναι Αγίας και πλανήτη και χάθηκε. Χάθηκε τελικά. Εκτός εκκλησίας, Έτσι. Δηλαδή υπάρχει αυτό που λέει ο Άγιος Πορφύριος. Αυτή η ταπείνωση, η οποία δεν είναι ταπείνωση στην πραγματικότητα, αλλά είναι μια σατανική εσωτερική ενέργεια που εμφανίζεται εξωτερικά σαν ταπείνωση. Ένα πέμπτο το οποίο έχει η αρρωστημένη θρησκευτικότητα είναι ότι οι άνθρωποι αυτοί που έχουν την αρρωστημένη θρησκευτικότητα αυτή θέλουν να επιβάλλονται σε όλους. Επιβολή. Δηλαδή θέλουν αυτό το οποίο πιστεύουν αυτοί να το επιβάλλουν. Ξέρετε τι προβλήματα δημιουργούνται στα σπίτια τα χριστιανικά με αυτό το πρόβλημα. Κάποια στιγμή ο πατέρας είναι και στα 30, στα 40 και κάποια στιγμή αντιλαμβάνεται την αλήθεια του Χριστού, την αλήθεια του Ευαγγελίου και μετανοεί. Και έρχεται κοντά στην Εκκλησία. Και ύστερα θέλει όλους στο σπίτι μέσα να τους αλλάξει. Αλλά προσέξτε όμως εδώ τι γίνεται. Στον πατέρα αυτό ή στη γυναίκα αυτή
στη γυναίκα αυτή. Η χάρις του Θεού ήρθε και ενήλθε. Ήρθε η ώρα, ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει έρθει στους υπολείπους. Δεν σημαίνει ότι οι υπόλοιποι της οικογένειας είναι έτοιμοι. Αλλά εμείς θέλουμε να σου το επιβάλλουμε. Και εκεί γίνονται τεράστιες φασαρίες, μάλλον οι οικογένειες και πάρα πολλά προβλήματα. Και φτάνουμε σε ακραία πράγματα. Θυμάμαι παιδιά, πάρα πολλά παιδιά που έχουν έρθει και με την ευρύστη εξομολόγηση και μου λέει: Πάτερ, τι θα γίνει με τη μάνα μου? Μου λέει: Κάθε μέρα μου λέει στο σπίτι με κυνηγάει με ένα τέτοιο ψεκαστήρια για σου. Το ψεκάζει, σαν μύγα. Φλίτ. Και μου τη ρώτησα εγώ, βέβαια, τον είπα, μου λέει: Ναι, μου λέει, άμα τον ακούνε και συνέβρα και έρθει, μου λέει, από την καφετέρια και μυρίζω τσιγάρα και συνέβρα, εκεί που κάτι θα του κάνω και του πετάω έφυγε για διασμό. Άρα το άλλο να φάει λίγο φαγητό, μια στιγμή νιώθει κάτι στα μαλλιά. Τι έγινε? Θυμάστε αυτό το έργο με τον Φουτσά που είχε του στα μαλλιά η Μάρθα Καραγιάννη και πώς έχει στραγγείο, κάτι τέτοιο. Εκεί που κάτω να φάει μια δουλειά, το αρατήσει. Ή το άλλο, μια στιγμή ενώ που κοιμάσαι ωραία, και είσαι μέσα στο λίθο στο παθή, έρχεσαι από πάνω με ένα θυμιατό και σε θυμιάζει. Συγχώρησε, δεν στάφτησα, πάω. Είδα το τάμα μου. Έτσι λέμε στην Κρήτη εμείς, λέμε είδα το τάμα μου. Δηλαδή, ήρθε η ώρα μου. Άμα ανοίγεις τα μάτια σου, βλέπεις ένα νέφος. Από πάνω σου ένα σύννεφο να είσαι μέσα και να σε διαβάζουν από πάνω σου. Λες, προφανώς, έφυγα. Αλλά αυτό δηλαδή, καταρχήν να ξέρετε κάτι πάρα πολύ βασικό. Πάρα πολύ βασικό. Μάλιστα, μερικοί κάνουν και το παίρνουν αγιασμό και μάλιστα το ζέο, το οποίο ζέο, ξέρετε, κατά την παράδοση να σας απαγορεύεται να βγει έξω από το ιδιαίτερο. Το ζέο έχει μια λειτουργική χρήση και είναι μόνο για να μπει μέσα στο ποτήριο για τη Θεία Κοινωνία. Εκεί τελειώνει η λειτουργική του χρήση. Εμάς, κοιτάω στα χωριά, δεν ξέρω πώς το έχουν βρει έτσι και του παίρνουν, τι το κάνουν. Μου λέει: Πάτε, ο άντρας μου δεν είναι καλά. Το μάλιστα. Λέει να του βάλω, λέει και στα χώρα σε όλες το φαγητό. Τι είναι το ζέο? Τι είναι σε αργοσάκι? Τι είναι αυτό? Δηλαδή θα το λύσουμε στα αγώνες. Λες και είναι τραγός. Α, δεν είναι στην Εκκλησία. Κοιτάξτε, στην Εκκλησία δεν υπάρχει. Προσέξτε, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Στην Εκκλησία δεν υπάρχει αντικειμενικός αγιασμός. Δηλαδή δεν μπορεί να αγιαστεί κάποιος χωρίς τη δική του θέληση, τη δική του προσπάθεια, τη δική του συμμετοχή. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εάν δεν συμμετέχει ο ίδιος, αν ο ίδιος δεν θέλει ο Θεός, δεν παραφιάζει την ελευθερία του άνθρωπου. Δεν την παραφιάζει την ελευθερία του άνθρωπου. Το να κάνεις μια προσευχή για τον άνθρωπό σου βεβαίως. Αλλά δεν μπορείς. Όπως μερικοί λένε, λέει, είναι λέει, το μνημόσυνο του πατέρα μου, θα κοινωνήσω και την ψυχή του. Θα κοινωνήσεις εσύ και την ψυχή του πατέρα σου. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν γίνονται. Έτσι. Λοιπόν, κλείνουμε λοιπόν αυτό. Θα τα τρέξω γρήγορα για να δούμε να είμαστε στον χρόνο μας μέσα. Να μην τα αναλύσω όλα τόσο πολύ. Ένα άλλο επίσης που έχει η αρρωστημένη θρησκευτικότητα είναι η αιμονή στην εξωτερική τήρηση των κανόνων. Δηλαδή, ο άνθρωπος ο οποίος έχει μια αρρωστημένη θρησκευτικότητα ενδιαφέρει πάρα πολύ να τηρεί εξωτερικά τους κανόνες, αλλά διαφορεί από την ουσία των πραγμάτων. Έτσι. Μπορεί να είναι ένας πολύ καλός μυστευτής, να τον βλέπεις, ας πούμε, να είναι ασκητικός, να στέκει σαν την κολόνα, ας πούμε, στην εκκλησία, άνθρωπος, να κάνει προσευχή, να εφαρμόσει τον κανόνα του, αλλά να μην έχει εσωτερική αλλήλωση. Να μην ακουμπάει όλη αυτή τη διαδικασία την καρδιά του. Γιατί? Διότι μένει
στο εξωτερικό περίβλημα, δηλαδή τον ενδιαφέρει πάρα πολύ ο τύπος, να εφαρμόσει τον τύπο. Αλλά δεν μπορεί να εισέλθει στο βάθος, στο νόημα που κρύβουν αυτοί οι κανόνες. Έτσι. Να ξέρετε ότι ο εγωισμός μας, το εγώ δηλαδή, αγαπάει πάρα πολύ να καταφέρνει πράγματα. Δηλαδή του αρέσει πάρα πολύ να καταφέρνει πράγματα. Δώσ' του ασκήσεις. Πες του, 40 μέρες νηστεία, άμα τις κάνεις, θα πας στο παράδεισο. Του αρέσει αυτό. Το εγώ, εγωισμός, γιατί νιώθει αυτοεπιβεβαίωση. Τα κατάφερα. Δόξα τω Θεώ, πιστεύσαν οι θέτους. Τα κατάφερα. Μου λέει χθες ένα παιδί, εγώ μου λέει, άμα δεν μου λέει, ένα μνημόσυνο και κάνανε κάτι φαγητά και είχαν κρέας από εκεί και από εδώ είχαν σουφιές, ας πούμε. Και παραταχθήκαν από εδώ, που πιστεύω και εγώ, που δεν πιστεύω στο σπάτι, σαν το γήπεδο Ολυμπιακός Παναγικός. Αλλά όπως είχαν κάτι, ας πούμε έτσι, μου έλεγε ότι εγώ μου λέει, τι με ενδιαφέρει. Άμα αυτό μου λέει να νηστέψω, θα νηστέψω και το ευχαριστώ. Έτσι. Το θέμα της νηστείας δεν είναι να το ευχαριστηθείς. Ούτε είναι να νιώσεις μια ικανοποίηση εγωιστικού τύπου ότι κατάφερες κάτι. Η νηστεία είναι γένωση. Η νηστεία είναι θυσία. Η νηστεία είναι πράξη ερωτικής αναφοράς. Αγαπώ τον Χριστό, τον Υφείο της καρδιάς μου και κάνω μια θυσία γι' αυτό. Κάτι θυσιάζω. Και επειδή η τροφή έχει σπουδαίο ρόλο στη ζωή μας, γι' αυτό ξεκινάω την τροφή για να πάω και στα άλλα. Αλλά είναι μια θυσία ερωτική. Δεν το κάνω για να αισθανθώ καλά. Δεν το κάνω για να νιώσω ωραία. Και βλέπετε σήμερα, επειδή μπήκε αυτή η νοοτροπία, επειδή δηλαδή μπήκε η νοοτροπία ότι η νηστεία είναι ένα κατόρθωμα, είναι κάτι ωραίο, είναι κάτι το οποίο το κάνω και νιώθω καλά, γι' αυτό βλέπετε σήμερα και λέμε ότι νήστεψε, λέει, θα χάσει τα 9 κιλά. Ή νήστεψε, κάνει καλό στην υγεία. Μα δεν πιστεύω για να κάνω καλό στην υγεία. Άμα ήταν έτσι, θα πάω να βρω ένα διατροφολόγο. Θα βρω ένα διατροφολόγο. Δεν ανάγκη να νηστεύω. Τώρα, αν η νηστεία έχει και θετικές επιπτώσεις στην υγεία, έχει βέβαια. Αλλά δεν είναι ο σκοπός αυτός της νηστείας να νηστέψω για να έχω καλή υγεία. Δεν νηστεύω για να έχω καλή χολυστερίνη. Το Θεό θέλω να συναντήσω. Πώς να φεύγει η χολυστερίνη. Έτσι. Το ζητούμε είναι ο Θεός. Γι' αυτό και λένε οι πατέρες της Εκκλησίας ότι η νηστεία δεν είναι σωματοκτόνος, αλλά παθοκτόνος. Τα πάθη μου. Ο προσανατολισμός μου είναι στα πάθη μου. Εκεί είναι ο προσανατολισμός. Ένα εύκολο που μπορούσε κανείς να πει για αυτό το θέμα είναι ότι επίσης οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι έχουν αυτή την αρρωστημένη θρησκευτικότητα έχουν μια ανελευθερία. Δηλαδή βλέπουμε ότι είναι άτομα τα οποία αρνούνται να αναλάβουν τις ευθύνες και ιδιαίτερα στην ευθύνη της ελευθερίας τους. Γι' αυτό κάνουν δύο πράγματα. Το ένα πράγμα είναι ότι όλα, τα πάντα που συμβαίνουν στη ζωή τους να τα αποδίδουν στον διάβολο. Δηλαδή, ο διάβολος λέει που κάνει το φανή, ο διάβολος λέει που δεν πρόλαβα το λεωφορείο, ο διάβολος λέει που μάλωσε τον άντρα, ο διάβολος λέει που μάλωσε τη γυναίκα, ο διάβολος λέει που πήρα παππούτσια και δεν μου κάνουν, ο διάβολος λέει που μου σκίστηκε το καλτσόν, ο διάβολος λέει. Δηλαδή, όλα είναι περασμικά, όλα είναι διαβολικά, όλο φταίει. Αυτό τι είναι, μία άρνηση να αναλάβω την ευθύνη. Να αναλάβω την ευθύνη. Έτσι. Και βέβαια, πολλές φορές θα έχετε δει ότι μέσα σε αυτό το κλίμα βέβαια βρίσκονται και κάποιοι επικίνδυνοι και ό,τι και να έχεις σου λέει μάγια έχεις. Σου λέει μάγια. Εντάξει. Με αποτέλεσμα τι είναι ουσιαστικά αυτό. Αρνούμε να δω που φταίω. Τι κάνω λάθος στη ζωή μου. Και πώς θα μετανοήσω τώρα. Τι θα μετανοήσω. Εάν δεν δω που φταίω, γιατί η ζωή μου είναι έτσι όπως είναι. Και να βρω τους λόγους και να μετανοήσω και να αλλάξω τρόπο ζωής, τότε δεν μπορώ ποτέ να
διαρκώς απευθύνουμε κάπου αλλού. Ο διάβολος βεβαίως και διαβάλλει. Ο διάβολος βεβαίως και επηρεάζει πράγματα. Αλλά δεν είναι αυτός ο οποίος κάνει τα πράγματα και ο οποίος παίρνει τις αποφάσεις. Δεν είναι εκείνος. Αλλήμον, αυτό δεν υπήρχε ελευθερία στον άνθρωπο. Και το άλλο κομμάτι, αυτό είναι το ένα κομμάτι, η μεταβίβαση δηλαδή των ευθυνών διαρκώς στον διάβολο. Και υπάρχει η μεταβίβαση των ευθυνών διαρκώς σε κάποιον γέροντα. Έτσι. Δηλαδή, ο πνευματικός είναι για να σε παιδαγωγήσει εις Χριστό, να σε πάρει και να σου πει στον Χριστό. Ο πνευματικός δεν είναι να σου πει τι χρώμα θα πάω στο σπίτι, τι αμάξι θα πάρεις, πού θα πας να φας, πού θα κάτσεις, πώς θα ντυθείς, τι θα κάνεις, πού θα πας ταξίδι, πού δεν θα πας. Δεν είναι αυτό το πνευματικό πράγμα. Ποιο θα παντρευτείς, ποιο δεν θα παντρευτείς. Ο πνευματικός είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα σε πάρει να σε οδηγήσει στον Χριστό. Αλλά δεν μπορείς να γίνεις ένα άβουλο όνειρο που δεν έχει καμία αποφασιστικότητα, καμία έμπνευση, καμία διάθεση να αναλάβεις ευθύνη στη ζωή σου. Και αυτό είναι μια αρρωστημένη μορφή θρησκευτικότητας. Και ένα όγδοο που μπορούμε να πούμε είναι ότι υπάρχει μια ανευθυνότητα και μια απραξία. Δηλαδή, στους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι έχουν αυτή την αρρωστημένη θρησκευτικότητα, βλέπουμε αυτό που είπαμε προλίγους, μια άρνηση της ευθύνης και μια αδυναμία να αναλάβουν οποιαδήποτε δράση στη ζωή τους. Και αυτό το αποδίδουν στο Θεό. Έχει ο Θεός αν θέλει και όλα αυτές είναι ωραίες ευχές, πανέμορφες ευχές. Κρύβουν μέσα πίστη, κρύβουν μέσα ελπίδα, αλλά όχι όμως να γίνουν το άλοθη για να μην κάνουμε τίποτα εμείς. Να το προσέξουμε, είναι παγίδα. Είναι παγίδα αυτό. Το ότι έχει ο Θεός δεν σημαίνει ότι υπάρχουν εμείς να ενεργούμε. Λέει ο Άγιος Παΐσιος, εάν είστε στην έρημο Σαχάρα, σε μια έρημο, και δεν έχεις νερό, μην περιμένεις ο Θεός να σου βρει νερό. Θα ψάξεις, θα κουραστείς, θα σκάψεις, θα αναζητήσεις και αν τα κάνεις όλα αυτά και δεν βρεις, τότε ο Θεός θα σου αποκαλύψει. Αλλά ο Θεός δεν δημιουργεί πεπέλιες ανθρώπους. Δεν θέλει ανθρώπους δίχως πρωτοβουλία, δίχως έκφραση, δίχως δημιουργικότητα. Αυτό υπάρχει σε μια, όπως λέει ο Άγιος Πορφύριος, αρρωστημένη μορφή θρησκευτικότητας. Και τώρα πάμε στο άλλο κομμάτι, στα λίγα λεπτά που μας μένουν, 5 λεπτά έχουμε ακόμα. Λοιπόν, πάμε στο άλλο κομμάτι που λέει εδώ πέρα ο Άγιος Πορφύριος, λέει ότι ο χριστιανός πρέπει να αποφεύγει την αρρωστημένη θρησκευτικότητα και να αποφεύγει τόσο το αίσθημα ανωτερότητας για την αρετή του, όσο και το αίσθημα κατωτερότητας για την αμαρτωλότητά του. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Για να το δούμε λίγο από τα 5 λεπτά που μας μένουν. Το αίσθημα λοιπόν ανωτερότητας για την αρετή του. Κοιτάξτε, στην Εκκλησία μέσα τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μια μεγάλη παρεξήγηση. Δηλαδή, θεωρούμε ότι οι αρετές είναι δικά μας κατορθώματα. Νομίζουμε ότι οι αρετές είναι αποτελέσματα της δικής μας καπατσοσύνης. Ότι εμείς τα καταφέρουμε, είμαστε καταφερτζίδες. Ότι εμείς είμαστε τόσο ικανοί που, ξέρεις, καταφέραμε να αποκτήσουμε το τάδε χάρισμα, το άλλο χάρισμα. Στην Εκκλησία όμως, τα χαρίσματα, οι αρετές, είναι δωρεές του Αγίου Πνεύματος. Δεν υπάρχει κάτι που να είναι δικό μας. Με την έννοια δηλαδή της ατομικής κατάχρησης. Αλλά είναι δωρεές του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό και πολλές φορές, ξέρετε, οι πατέρες είχαν χαρίσματα, γιατί δεν είχαν έπαρση, γιατί δεν είχαν εγωισμό. Ας πούμε, ο Άγιος Πορφύριος είχε το διορατικό χάρισμα από μικρό παιδί. Γιατί δεν πήραν τα μυαλά του αέρα, όπως τα λέγαμε? Διότι ο Άγιος Πορφύριος και οι Άγιοι Πατέρες ουδέποτε πίστευσαν ότι το χάρισμα το οποίο έχουν είναι δικό τους.
ότι αυτοί είναι διαχειριστές των χαρισμάτων του Θεού. Δεν είναι δικό τους. Σήμερα υπάρχει έτσι μια αντίληψη ότι οι αρετές μας είναι κατορθώματα, ότι εμείς καταφέραμε κάτι και ξεχνάμε ότι όλα είναι δώρα του Αγίου Πνεύματος. Επίσης, ένα άλλο σημαντικό είναι ότι παίρνουμε την αρετή και τι κάνουμε. Την αρετή την παίρνουμε και χτίζουμε το ατομικό μας προφίλ. Δηλαδή, πήγε ένα στο διορατικό και γίνεται στάρ και αποκτάει οπαδούς και γίνεται ο μάτης κάλφας. Και σήμερα δυστυχώς στην Εκκλησία, ήταν μια παρένθεση τώρα, στην Εκκλησία δυστυχώς έχουμε ξεχάσει τα υπόλοιπα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος και όλοι έχουμε περιοριστεί στο διορατικό. Λέμε παραδείγματος χάρη, γνώρισα ένα γέροντα και να σου πω, Άγιος άνθρωπος, Άγιος. Λέει δηλαδή, έτσι να σου πω, ασκητικός, βρώμικος, μου και έτσι, και λίγο λεφρίτσες, ξυστένα, πιο ασκητικός, λοιπόν, είναι πιο Άγιος, ας πούμε. Και ξέρεις, έχει και διορατικό. Λέει, σώπα, έχει να πάμε τότε. Άμα του έλεγε έχει ταπείνωση, να πει. Άμα του έλεγε έχει αγάπη, δεν θα πει. Άμα του έλεγε έχει φιλοξενία, δεν θα πει. Άμα του έλεγε έχει παραμύθια, δεν θα πει. Άμα του έλεγε έχει διορατικό. Και λέει δηλαδή, βλέπει, λέει βλέπει πάρα πολλά πράγματα. Λέει εσένα σου είπε τίποτα. Λέει δεν μου πεινάει, θα μου πει όμως. Ενώ ο Άγιος Ιωάννης της κλίμακος λέει ξεκάθαρα στην κλίμακα, λέει μην αναζητείτε προγνώστας. Μην αναζητείτε, δεν έχει κανένα νόημα αυτό. Αλλά ανθρώπους αγάπης και ανθρώπους ταπεινούς. Τι είναι ο Άγιος ταπεινός? Τι έχει ο Άγιος? Αγάπη. Και εάν υπάρχει το διορατικό χάρισμα, αυτό το διορατικό χάρισμα στην Εκκλησία δεν είναι για να πας να σου λέει αν κερδίσεις το κοινό. Έτσι. Δεν είναι αυτό το διορατικό χάρισμα. Πώς ξέρετε πώς έκανε πάει στο Γέρο Παΐσιο που δεν έκανε το λαχείο. Έτσι. Πάρα πολύ είχαν πάει γιατί ο κόσμος σου λέει αφού βλέπει να μου πει περάσει το λαχείο. Μια φορά πήγα εκεί πάνω σε ένα χωριό ψηλά στο μοναστήρα, ψηλά στην καρδίτσα, και μόλις κατέβηκε ένας άνθρωπος που κάνει μετάνοιες, με Παναγία μου λέω, ένας άνθρωπος ευλαβέστατος, ορθόδοξος, λυπάμαι ευλαβής άνθρωπο. Κάνει τη δεύτερη μετάνοια και μάθεται και ευχήσεις και μετά, χαίρομαι που σας βλέπω. Με τι ευλαβής άνθρωπος να μέσα μου λέω, όξες ο Θεός. Μου λέει, Πάτερ, πείτε μου 3 αριθμούς. Λέω, τι να σας πω, λέει 3 αριθμούς. Γιατί εγώ δεν κατάλαβα, τι 3 αριθμούς. Λέει, όποτε εδώ παπά, του ζητάω να πω αριθμούς. Έτσι. Έγινε να το ξεφωτώ και με το παλιοπρίσι. Όχι και κέρδισε τίποτα. Λοιπόν, δεν είναι αυτό το διορατικό χάρισμα. Το διορατικό χάρισμα θα δοθεί στον Άγιο του Θεού για να αποκαλύψει ένα γεγονός στη ζωή μας που έχει συμβεί ή θα συμβεί με σκοπό και μόνο να οδηγήσει στη μετάνοια. Στη μετάνοια. Όχι έτσι απλά για να εντυπωσιάσει. Δεν είναι τσίρκο, δεν κάνει θέαμα ο Άγιος. Δεν προσφέρει θέαματα. Δεν είναι κάτι το οποίο θέλει να θαμπώσει τους ανθρώπους ή να τους πει κοιτάξτε πόσο υπέροχος είναι. Εάν δει ότι πρέπει κάτι να σου αποκαλύψει, θα το κάνει μόνο και μόνο για να σε οδηγήσει στη μετάνοια. Γι' αυτό θα το κάνει. Για κανένα άλλο λόγο θα το κάνει. Και το τελευταίο είναι ότι ό,τι χάρισμα έχουμε,
πρέπει να το δίνουμε στην Εκκλησία, όχι το κρατάμε το τον εαυτό μας. Τα χαρίσματα πρέπει να επιστρέφουν εδώ μέσα, στο σώμα της Εκκλησίας, εδώ στα αδέρφια μας. Έχεις το χάρισμα της προσευχής, να το φέρεις εδώ στην Εκκλησία, να προσευχείς και τα αδέρφια σου. Έχεις το χάρισμα της παραμυθίας, εδώ. Έχεις το χάρισμα των μυαμάτων, εδώ, μέσα στην Εκκλησία. Όχι στα σπίτια ιδιωτέρων και να κάνουμε τους Αγίους και τους σπουδαίους και να δημιουργούμε κοινό και οπαδούς και άλλα τέτοια πράγματα τα οποία είναι έξω από το υγιές πνεύμα της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Και το άλλο που λέει ο Γέροντας, ο Άγιος είναι αίσθημα, άλλο είναι το αίσθημα κατωτερότητας, άλλο το αίσθημα κατωτερότητας για την αμαρτωλότητά σου και άλλο πράγμα είναι το κόμπλεξ και άλλο πράγμα είναι η ταπείνωση. Λοιπόν, δύο λόγια και γι' αυτό για να κλείσουμε. Εμείς μέσα στον χώρο της Εκκλησίας, προσέξτε αυτό, άλλο λέει το άλλο αίσθημα κατωτερότητας για την αμαρτωλότητά σου και άλλο το κόμπλεξ και άλλο η ταπείνωση και άλλο το κόμπλεξ και άλλο η μελαγχολία. Είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Στην Εκκλησία κλαίμε για τις αμαρτίες μας, αλλά τα δάκρυα αυτά δεν είναι δάκρυα απόγνωσης, δεν είναι δάκρυα απογοήτευσης. Τα δάκρυα αυτά είναι χαροπιά δάκρυα. Δηλαδή, ο άνθρωπος ο οποίος μες στην Εκκλησία κλαίει, δεν κλαίει γιατί είναι απελπισμένος, δεν κλαίει γιατί είναι απογοητευμένος, δεν κλαίει γιατί δεν έχει καμία ελπίδα. Κλαίει γιατί συγκινείται, προσέξτε, όχι από την κατάνοια του, αλλά από το μεγαλείο της αγάπης του Θεού. Συγκινείται γιατί λέει, δες πως είμαι εγώ και δες πόσο πολύ με αγαπάει ο Θεός. Κλαίω, όχι γιατί είμαι απογοητευμένος, αλλά γιατί συγκινούμε μπροστά στο άπειρο έλεος της αγάπης του Θεού. Ενώ εγώ είμαι ένα τίποτα, και ενώ εγώ μια σωρία αμαρτιών, και εγώ έχω τόσες αμαρτίες, παρά τα αυτά ο Χριστός με αγαπάει. Αυτό με κάνει να κλαίω. Συγκινούμε, ξεσπώ σε δάκρυα. Θυμάμαι τις αμαρτίες μου, αλλά σκέφτομαι και τη μεγάλη αγάπη του Θεού και αυτό φέρνει κατάνοιξη. Αυτά είναι τα δάκρυα της Εκκλησίας. Δεν είναι δάκρυα απογοήτευσης. Τα έχουμε μπερδέψει τα πράγματα. Δεν είμαι απογοητευμένος και απελπισμένος. Στην Εκκλησία κλαίω, πονάω, υποφέρω, αλλά δεν απελπίζομαι όμως. Δεν απελπίζομαι. Γιατί υπάρχει ο Χριστός. Έτσι. Και πρέπει να πούμε ότι άλλο πράγμα είναι ο ταπεινός, και άλλο πράγμα είναι ο κακόμοιος. Δεν μπερδεύουμε αυτά τα πράγματα. Μάλιστα ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος φτάνει στο σημείο να πει, εγώ λέει, δεν χαίρομαι καθόλου τους ανθρώπους που είναι ήρεμοι και ήσυχοι εκ φύσεως. Είναι κάποιος άνθρωπος, ο οποίος τη φύση είναι ήρεμος. Βλέπεις και γυναίκα που φωνάζει ορειμένα του στην Ελλάδα. Έτσι είχα ένα γείτονα εγώ εκεί πέρα στην Κρήτη, ήρεμος, ατάραγος. Και ένα πρωί που εγώ είχα πάει στην λειτουργία και είπα παιδιά θα έρθω σε λίγο, πήγε από κάτω στη γυναίκα του κυρίου, ήταν γεροντάκι πλέον. Κατέβηκε από κάτω για να τη φωνάξει να πάνε μαζί στην εκκλησία και είχε πεθάνει αυτή η κυρία. Αγία γυναίκα αυτή, αγία, πραγματικά αγία γυναίκα. Και που τον βάλε το άλλο αγία. Λοιπόν, αγία γυναίκα. Και αυτός είχε φύγει μέσα στην εκκλησία του. Λοιπόν, όταν γύρισε με τον Λευκροδιά, του λέει τρέξε σπίτι, πέθανε η γυναίκα σου. Λέει ολότερα πέθανε. Όχι μισό. Δεν έχει πεθάνει ακόμα. Το σκεφτώ να πεθάνω, να πεθάνω. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος ήταν εκφύσεως έτσι. Εκφύσεως. Αυτός λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος δεν είχε μισθό. Διότι έτσι γεννήθηκε, δεν έκανε κανένα κόπο αυτός. Δεν έκανε κόπο. Δεν κοπίασε. Έτσι ήταν. Οι
άνθρωπος με ιδιαίτερη παρησία, και όμως κρατάει ταπεινά τα πράγματα. Ο οποίος μπορεί να κατατροπώσει τον άλλο για τον λόγο και σιωπά. Ο οποίος ξέρει πολλά και δεν μιλάει. Εκεί είναι η αρετή. Ο οποίος μπορεί να σκοτώσει τον άλλο και όμως τον αγαπάει. Ο οποίος μπορεί να επιτεθεί στον άλλο και όμως τον συγχωρεί. Εκεί είναι η χάρις του Αγίου Πνεύματος. Εκεί γίνεται η δουλειά. Έτσι. Διότι και εγώ έχω μια γιαγιά, ζωή να έχει, η οποία τρώει το στα 90, η οποία δεν τρώει κρέας ποτέ, διότι δεν έχει δόντια. Νηστεύει. Δεν νηστεύει. Απλά δεν έχει δόντια. Αυτό είναι. Τι φύγα τα δόντια. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ενάρετη. Το θέμα είναι να έχεις ή να μην τρως. Εκεί είναι το θέμα. Οπότε μην μπερδεύουμε την ταπείνωση και γενικά τις αρετές του Θεού με άλλα πράγματα. Και μην μπερδεύουμε αυτό το αίσθημα ψυχολογικής, ας πούμε, αυτό ψυχολογικό μπλοκάρισμα, το σύνδρομο κατωτερότητας, αυτό το αίσθημα κατωτερότητας με την ταπείνωση. Είναι άλλο πράγμα. Δηλαδή βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μιλάει, δεν παίρνει πρωτοβουλίες, ο οποίος, ας πούμε, δεν λέει ποτέ τη γνώμη του, δεν λέει ποτέ τη γνώμη του άνθρωπος αυτός. Και λες τι ταπεινός άνθρωπος, είναι ταπεινός. Μπορεί να μην είναι ταπεινός. Μπορεί πολύ απλά να μην πιστεύει καθόλου στον εαυτό του. Μπορεί απλά να έχει πάρα πολύ κακή εικόνα για τον εαυτό του. Τι σημαίνει ότι είναι ταπεινός. Γι' αυτό και λέει ο Άγιος Πορφύριος, μην μπερδεύετε το κόμπλεξ με την ταπείνωση και τη μελαγχολία με τη μετάνοια. Ο άνθρωπος, να θυμόμαστε τα ευαγγελικά λόγια. Ο Χριστός λέει, όταν προσεύχεσαι να μην φαίνεσαι χαρούμενος. Όταν νηστεύεις να πλέεις το πρόσωπό σου να φαίνεσαι χαρούμενος. Όταν είμαστε σε μια διαδικασία μετάνοιας, δεν είμαστε σε κατάθλιψη. Δεν είμαστε σε κατάθλιψη. Είμαστε χαρούμενοι, γιατί μας αγαπάει ο Κύριος. Όχι χαρούμενοι, χαρούμενοι. Μας αγαπάει ο Θεός, μας συγχωρεί, μας δέχεται. Λοιπόν, με αυτές τις σκέψεις θα κλείσω εγώ την ομιλία μας αυτή και αν κάποιος θέλει, όπως είπε και ο πατέρας Ρεγίνος, να ρωτήσει κάποιον έτσι ένα δεκαλεπτάκι, μπορούμε να το αφήσουμε. Να ρωτήσει κάποιος κάτι, να κάνουμε μια κουβεντούλα αν θέλει κάποιος. Ευχαριστώ. Κατάλαβε να ξεκινήσω εγώ να ρωτήσω και μας μιλήσατε για το άγχος. Υπάρχουν χριστιανοί εντός παρενθέσεως, οι οποίοι έρχονται στην Εκκλησία και θεωρούν ότι ακόμα και η Θεία Λειτουργία έχουν ένα άγχος. Θα τελειώσει 10 ακριβώς. Μήπως τελειώσει 10 και 10. Ή για παράδειγμα, έχω να πάω σε γιατρό και κάπου μέσα στο πρόγραμμα της ημέρας έχω θυμώσει να περάσω να παρακολουθήσω και τη Θεία Λειτουργία και ρωτάω ποιος ιερεύς λειτουργεί. Αυτός αργεί. Άρα λοιπόν λάβω το κερί μου και φεύγω. Η Θεία Λειτουργία είναι η βασιλεία του Θεού επί της γης. Έχει ώρα έναρξης, λένε οι Ελληνιορείτες πατέρες. Ώρα λήξεως δεν έχει. Αν κάποιος λοιπόν θέλει πραγματικά να ζει τη βασιλεία του Θεού, όταν θα παρακολουθεί τη Θεία Λειτουργία και πραγματικά να πάρει την χάρη του Θεού για να είναι χαρούμενος όταν θα φύγει, θα είναι προσιλωμένος εκεί και δεν θα είναι προσιλωμένος ούτε στο τσουκάλι το τι θα βάλει μέσα για να μαγειρέψει, που εννοείται θα έχει φροντίσει, ούτε και κάποιες άλλες δουλειές για να κάνει. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο. Πολλοί από τους ανθρώπους, τους χριστιανούς, έχουν μπερδέψει, όπως το είπατε εσείς, τα ψυχολογικά προβλήματα, λέγοντας ότι ο διάβολος με πειράζει για όλα. Μάλιστα δεν. Υπάρχουν και πνευματικοί εξημών, οι οποίοι μας αρέσει να λέμε, ξέρεις, δεν χρειάζεται να πας σε γιατρό. Εγώ θα στα λύσω τα προβλήματα με προσευχή, κάνε κανένα προσκύνη,
λιποθυμιατό, γονάτισε κτλ. Μου έτυχε εμένα μία περίπτωση, συγχωρέστε που το λέγω προσωπικά, όπου υπήρχε αιμονή. Και μου λέει, πότε κάνω αυτά τα πνευματικά που μου λέτε, αλλά δεν φεύγουν οι αιμονές. Μου λέω, παιδάκι μου, θα πας σε ένα ψυχίατρο ή ψυχολόγο. Χρειάζεσαι ψυχολογική υποστήριξη. Λοιπόν, δεν είναι ο διάβολος, όπως τα είπατε, πάντοτε, έτσι. Όπως και εμείς οι ιερείς έχουμε ευθύνη, αν ρίχνουμε ενοχές στους ανθρώπους για τα πάντα. Για τα πάντα. Ενοχή, ξέρω εγώ γιατί βγήκες έξω με τη γυναίκα σου και έφαγες ένα παντολό. Ενοχή, ακόμα και πώς θα κινηθεί ένα νιώπαντο ζευγάρι στο κρεβάτι. Ακόμα και τέτοιες περιπτώσεις παρεμβαίνουν οι πνευματικοί. Νομίζω ότι δεν είναι έργο, όπως το είπατε, των πνευματικών ή των ιερέων να ανακατεύονται με τις κρεβατοκάμαρες των ανθρώπων. Και μπορεί μάλιστα, να πω κάτι άλλο, να έχουν οι ίδιοι προβλήματα οι πνευματικοί. Αυτά ήθελα. Αν δεν μπορούσα να ρωτήσω κάτι. Τελικά πώς. Μάλιστα, στο τέλος της ομιλίας σας την μία, και αυτή είναι τα δάκρυα. Έτσι, όπου μπορούν να υπάρχουν δάκρυα σε έναν χριστιανό, βεβαίως, εννοείται το στόμα του κιόλας. Γιατί έχω μια προσωπική εμπειρία, ας πούμε, από το αντίθετο. Δηλαδή, από τη μία, δεν τα δάκρυα του εξηγήσατε. Από την άλλη, είχαμε κάποτε μια εμπειρία των πονών κάτι παιδιά που έρχονταν από την Αμερική με κάτι κιθάρες, στείναν εκεί πέρα στον Πειραιά αυτό και αρχίσαν το τραγούδι. Όταν τους μιλούσαν, να δείτε, μιλούσαν με ένα χαμόγελο, μονοπαρά. Και λες, τώρα γιατί γελάει αυτός. Λέγαμε να στο πούμε μέσα να γελάει κάτι. Χαμογελαστός. Εσύ γιατί. Αυτό που είπατε βασικά. Ή και το αντίθετο. Είπατε το άλλο μετά, περί Χριστού και περί Χριστού. Και βεβαίως, συνήθως να δούμε αυτό που είπατε. Υπάρχουν βέβαια κάποιες εξαιρέσεις. Δηλαδή, εκεί που μιλάς μια χαρά για τον Χριστό, μπορεί σε μια στιγμή να αναφερθείς λίγο στο αντίξω ή μια φορά στις 100 συζητήσεις να πεις κάτι. Παιδιά, υπάρχει και ένας αντίξος, υπάρχει ένας αντίξος, και εγώ και αυτά, και αμέσως να βλέπεις αυτόν τον άνθρωπο, εκεί που είδαμε τι ωραία και λέει τι ωραία αυτά που λες, μην μιλάς για αντίχριστο. Θα πάρετε ένα παρηγότερο. Μόλις το λύσεις, ή αδιάβολο ή αντίχριστο. Πού και πού. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Κοπελιά. Ο Κύριος. Άντρας. Τα 3 νούμερα που ζήτησε. Ο πατέρας, τον μάθημα να με συγχωρέσει, εκείνος που μίλησε πρώτα, έκανε και για μένα ένα ρόλο που θα έκανε. Είπατε πολύ ωραία, άκουσα όλα που είπατε για την θεσιατικότητα, την αρρωστημένη. Όλα τα χαρακτηριστικά. Έτσι όπως τα άκουσα εγώ, όταν συγκεντρώνω σε ένα πρόσωπο, δεν μπορώ να το δεχτώ με την ακούσω, έτσι θέλω οπωσδήποτε και ο πατέρας του φίλου, δεν ξέρω αν το αναφέρεις του φίλου, τις ευθύνες αυτών που οδηγούν έναν άνθρωπο να έχει πάνω του όλα αυτά τα αρρωστημένα σημάδια. Είναι φοβερές αυτές οι ευθύνες. Δεν ξέρω αν είναι πνευματικός, εγγύστε και είναι ένα σκέψη. Θα ήθελα να μου τοποθετηθείτε να τις δυο κρυφτείς. Ποιος είναι. Ας με σχολήσει, ο πνευματικός. Υπάρχει και ένα ψυχολογικό επίπεδο που βοηθάει. Και μιλάμε για παιδιά
περάσει μέσα από πολλά και έχω πάθει και πολλά. Κοιτάξτε να δείτε τώρα. Θα λέγαμε ότι αυτά τα φαινόμενα είναι, όπως είπατε, μία συνεργεία δύο πραγμάτων. Υπάρχει ένα υπόβαθρο, δηλαδή στην ψυχή κάποιου ανθρώπου, κάποιου παιδιού, υπάρχει ένα υπόβαθρο, το οποίο όμως υπόβαθρο, αντί να μπει στον χώρο μέσα και να θεραπευτεί αυτό, ή εάν δεν θεραπευτεί, γιατί ξέρετε, θα σας πει κάτι να το γνωρίσουμε, ότι πολλές φορές εμείς ζητάμε τη θεραπεία των ψυχολογικών μας προβλημάτων, των διαφόρων που έχουμε. Αυτό δεν ξέρετε πάντα εφικτό. Η θεραπεία, η απόλυτη. Θεραπεία, όταν λέμε σε τέτοια θέματα, μιλάμε για μια καλή διαχείριση. Για να μάθεις να διαχειρίζεις πράγματα και να είσαι αποδοτικός και λειτουργικός στη ζωή σου και στη καθημερινότητά σου. Και ας κουβαλάς το σταυρό στο πλάτη σου. Έτσι. Μην ζητάμε πάντα να φύγει ο σταυρός, να φύγει το θέμα. Λοιπόν, επανέρχομαι όμως. Ναι, δεν γίνεται καλός χειρισμός πολλές φορές. Γίνεται επιπόλαιος χειρισμός. Αυτή είναι η καλή έκδοση. Αλλά γίνεται πολλές φορές και επικίνδυνος χειρισμός. Και ιδιωτελής χειρισμός πολλές φορές. Γι' αυτό και λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος ότι εάν θέλεις να κοινωνήσεις τον αγάπη των ιστοριών, βρες μια εκκλησία, άνοιξε την πόρτα που γίνεται θεία λειτουργία, μπες μέσα και κοινώνα. Αλλά εάν θέλεις να ανοίξεις την καρδιά σου, να ψάξεις πολύ και να ιδρώσεις πού θα πας να ανοίξεις την καρδιά σου. Δηλαδή σε πιο πνευματικό. Έτσι. Λοιπόν, μακάρι να ζούμε σε μια κοινωνία τελείων και η Εκκλησία να είχε στην Εκκλησία σαν όλα τέλεια, ώστε να είχαμε τέλειους πνευματικούς, τέλειους ιερείς, τέλεια ας πούμε. Αυτό δεν υπάρχει και ούτε θα υπάρξει ποτέ, διότι εφόσον ζούμε στον αιώνα αυτό, έτσι, και μέσα στην Εκκλησία υπάρχει φθορά, υπάρχει αμαρτία, υπάρχει αστοχία, υπάρχει αδυναμία, υπάρχουν τα πάθη. Οπότε το καλύτερο που πρέπει να κάνουμε είναι να ψάξουμε καλά, να προσευχηθούμε πολύ, να μας βοηθήσει ο Θεός να βρούμε ένα σωστό πνευματικό. Αλλά με τα στοιχεία τα οποία είπαμε προηγουμένως. Τώρα, για τα παιδιά αυτά τα οποία και τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν υποστεί αυτή την κακοποίηση, την κακοποίηση πνευματικής κακοποίησης, προσευχόμαστε και ελπίζουμε ο Θεός, όχι λίγοι, είμαστε βέβαιοι ότι ο Θεός θα τους δώσει και δεύτερη και τρίτη και τέταρτη ευκαιρία. Θα τους δώσει. Έτσι. Θα τους δώσει ευκαιρίες να ξαναβρούν τον εαυτό τους και να επαναπραγματευτούν τη σχέση με την Εκκλησία και τον Χριστό. Υπάρχουν και αυτά. Και εγώ σας λέω προσωπικά, σας εξομολογούμε ότι και εγώ έχω υποστεί τέτοια, ας πούμε, αυτό θα λέγαμε να πούμε ένα καινούριο όρο, το πνευματικό bullying, ας πούμε. Εντάξει. Εγώ πήγα να σπίτι σε ένα πνευματικό καημενίδι, ας πούμε, ήμουν αμυδούλης. Και ήταν κάποια νύχτα εκεί ο Πάτερ και έλεγε «Δείτε εδώ πέρα το χαράλαμπο, τι λαμπρό παιδί είναι». Δεν για μένα το παιδί. Λέει «Αδάλματος χαρακτήρας». Μάλιστα. Τι να πω τώρα. Τέλειο παιδί. Μάλιστα. Άψογο, δεν θέλει να πάει βόλτα, δεν θέλει να πάει πουθενά, δεν θέλει να φάει, δεν θέλει να κοιμηθεί. Είναι στην εκκλησία όλη μέρα. Άντε τώρα εγώ ήθελα να πάρω το τις αμαρτίες να του πω ότι δεν χάνει. Αυτό λέει, ονομάζεται σύνδρομο αγγελισμού. Δηλαδή σου δημιουργεί μια ιδεατή εικόνα, η οποία όμως στην πραγματικότητα δεν υπάρχει. Και τι κάνεις εσύ? Φυλακίζεσαι μέσα σε αυτή την εικόνα. Φυλακίζεσαι. Και ύστερα δεν μπορείς να είσαι ο εαυτός σου. Δεν μπορείς να είσαι ο εαυτός σου ύστερα. Διότι πρέπει να εκπληρώσεις τις προσδοκίες του πνευματικού πατρός σας. Όπως είμαστε δεσμευμένοι από το βλέμμα της μάνας μας, του πατέρα μας, και δεν ζούμε τη ζωή μας πολλές φορές και ζούμε μέσα από τις προσδοκίες και τα όνειρα του πατέρα και της μάνας, έτσι στο πνευματικό υπάρχει μια ωραιοποίηση του πραγμάτων.
σε αυτή την παγίδα μέσα, είναι δύσκολα τα πράγματα, δύσκολα. Αλλά εγώ πιστεύω να είμαστε αισιόδοξοι ότι δεν θα αφήσει ο Θεός. Δεν θα αφήσει. Θα δώσει κι άλλες ευκαιρίες σε αυτούς τους ανθρώπους και σε αυτά τα παιδιά. Κάποιους άλλους. Ένα εκ των εχθρών. Έχει σχέση με την αρρωστημένη θρησκευτικότητα, η άκρα ταπείνωση που λένε κατά Χριστόν ψαλή, που διαβάζουμε σε κάποια βιβλία. Η διαχριστόν ψαλή, ενώ εξωτερικά έχουν σημεία και στοιχεία που μπορεί να παρεξηγηθούν ως ψυχοπαθολογικά, έτσι. Εξωτερικά. Στην πραγματικότητα πρόκειται για ένα πολύ σπάνιο και ιδιαίτερο αγιοπνευματικό χάρισμα. Είναι χάρισμα του Αγίου. Πρώτα έρχεται η χάρισμα του Αγίου Πνεύματος και μετά γίνονται αυτά. Που κάνουν κατασταλώτες και πράγματα, έτσι. Είναι μια ειδική κατηγορία από μόνη της, η οποία δεν είναι μια ολόκληρη ομιλία για να εξηγήσουμε ακριβώς τι είναι. Έτσι, και πώς δημιουργήθηκε η θέση. Αλλά ο διαχωριστός αλλός δεν είναι τρελός, δεν είναι ψυχοπαθής. Προς Θεού. Απλά έχει ένα ιδιαίτερο χάρισμα, το οποίο με μία μορφή, ας το θέλετε, ασυμβίβαστου βίου, το κρύβει. Κρύβεται πίσω από εκεί. Εντάξει. Κάνει διάφορα έτσι παραπάνω, με τα οποία κρύβει τη μεγάλη του αγιότητα. Εντάξει. Λοιπόν, μία ερώτηση ακόμα θα τη δώσουμε εδώ στον κύριο, επειδή μετά έχουμε το φιλανθρωπικό μας τσάι από κάτω και ήδη έχουμε ξεφύγει λίγο από το χρόνο μας. Καλησπέρα. Το μυστήριο της εξομολόγησης, ο εξομολόγος μας πρέπει να είναι και ο πνευματικός μας. Ο πνευματικός πρέπει να είναι υποχρεωτικά ιερέας, μπορεί να είναι και ένας ιατρός, ένας φίλος, μια φίλη. Στην παράδοση της Ορθόδοξης Εκκλησίας υπάρχει ένας διαχωρισμός που είναι μεταξύ του γέροντος, ας πούμε, και του εξομολόγου. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος με συμβουλεύει πνευματικά και μου δίνει διάφορες συμβουλές, μπορεί να μην είναι και ιερέας, μπορεί να είναι απλός μοναχός ή μπορεί και λαϊκός, αν έχει φτάσει σε τέτοια επίπεδα. Έτσι. Παράδειγμα, ο γέροντας του Αγίου Σιμεών του Νέου Θεοδόρου, ο γέροντας ο Σιμεών ο Ευλαβής, Σιμεών και αυτός ο Ευλαβής, δεν ήταν ιερέας, ήταν μοναχός. Και έχουμε και τις παραδόσεις και στο Άγιον Όρος. Έτσι. Παραδείγματος χάρη, ο γέροντας Ιωσήφ, ο εισυχαστής, δεν ήταν ιερέας, ήταν μοναχός. Όμως δεν έχει τη χάρη του δεσμοί και ηλίου, δεν συγχωρεί αμαρτίες, έτσι. Αλλά συμβουλές του πνευματικού αγώνα μπορεί να σου δώσει. Και απλά ο εξομολόγος απλά να το πεις ότι έχουμε μέσα στα οικεία, νεύρα, θυμό, ζηλεύω, επιγραμματικά, και να σου διαβάσει να γίνει σε συγχωρέσει. Και κάποιος άλλος έχει αναλάβει την πνευματική σου αγωγία, ας πούμε, έτσι. Γίνεται. Αλλά θέλει προσοχή βέβαια ποιος θα είναι αυτός. Πάντα μια ερώτηση που σας κάνω. Εμείς, σαν γονείς, είπατε προηγουμένως ότι δεν πρέπει να πιέζουμε άνωγανος ουσιαστικά την Εκκλησία γυρίζει και θέλει να την βάλουμε. Εμείς, σαν γονείς, στα παιδιά μας, να έχουμε το χρέος να τα προτρέπουμε και να τους αναφέρουμε συνέχεια ότι πρέπει να εκκλησιαστούν επίσης και τα εγγόνια. Αυτό είναι. Κατάλαβα, κατάλαβα. Κοιτάξτε, βεβαίως και πρέπει, αλλά ο τρόπος έχει σημασία που γίνεται. Δηλαδή θέλει μαλακά, απαλά, όμορφα και πιο πολύ με το παράδειγμά μας. Όχι με τα λόγια μας τόσο πολύ. Δηλαδή, εγώ να σας πω, εγώ 3 χρόνια μεγάλα, έτσι, δεν τους έχω πιέσει ποτέ να έρθουν στην Εκκλησία. Δεν τους πιέζω. Τους το λέω όμορφα, δεν τους βάζω κάτω όμως αρχίζω. Εκεί που τα φωνώ, μιλάω για κάτι άλλο, μπορεί να πω και αυτό, δεν τους ποτέ να πάω στην Εκκλησία. Έτσι. Λοιπόν, και προσπαθώ περισσότερο να τους δείχνω ότι αυτό που κάνω, δηλαδή το ότι πάω στην Εκκλησία ή είμαι χριστιανός, εμένα με κάνει χαρούμενο. Είναι ωραίο, είναι όμορφο, είναι λαμπρό. Οπότε αυτοί από μόνοι τους σιγά σιγά έρχονται. Καταλάβατε, τους αρέσει. Δηλαδή, εγώ δεν σκότω δεν τίποτα για την προσευχή. Κι όμως τα παιδιά μου τους βλέπουν προσεύχονται,
έρχονται, κοινωνάνε, έρχονται στην εκκλησία. Δεν θα πούμε όχι κάποιες φορές. Δεν θα πάω σπίτι να κάνω φασαρία. Δεν θα κάνω φασαρία. Και στην νηστεία το ίδιο είναι μαζί τους. Κοιτάξτε, εγώ μεγάλωσα σε ένα σπίτι, στην οικογένειά μου, όπου δεν είχαν καμία σχέση με την εκκλησία. Καμία. Απολύτως καμία σχέση δεν είχαν. Το σπίτι μας δεν θυμάμαι και είχε και εικόνες, μα νομίζω μια στεφανοδική. Λοιπόν, να πω και εγώ κάτι τελευταίο, Πάτερ. Να πείτε, κάτι να τελειώσουμε, να πείτε. Μισό λεπτό, γιατί δεν τελειώσουμε. Λοιπόν, και θέλω να σας πω ότι εγώ ουδέποτε έκανα κίνημα στη μάνα μου, στον πατέρα μου, στα αδέρφια μου, που ήταν άθεοι με την προσευχή και με το παράδειγμα. Και σιγά σιγά είναι όλοι τώρα στην εκκλησία. Όλα είναι τίποτα δεν είναι. Ξέρετε, όταν πιέζεις, φεύγεις και αντιδράσεις. Φεύγεις και αντιδράσεις όταν πιέζεις. Ενώ όταν απαλά, όμορφα, γλυκά, είναι πιο όμορφο αυτό. Σιγά σιγά. Θα πούμε και κάτι, θα πούμε. Θα μιλήσουμε, αλλά πιο πολύ να μιλάει το παράδειγμά μας. Καταλάβατε. Δηλαδή, εγώ που έμαθα να προσεύχομαι, δεν μου είπε η γιαγιά μου εμένα, η γιαγιά μας που μου έμαθε εμένα, δεν μου είπε κάτσε να κάνεις προσευχή, η προσευχή είναι αυτό, είναι το τέταρτο κεφάλαιο του ευάδου του ποντικού, στο κεφάλαιο μέσα στο κοκάλι, είναι δηλαδή σε δεν πράγματα. Απλά εγώ την έβλεπα, που άναβε το καμπύλι, θύμιασε, την έβλεπα και προσευχόταν στα εικονίσματα, και αυτό το πράγμα μπήκε ως ζωή μέσα. Ζωή. Καταλάβατε, δηλαδή λέει στο Γεροντικό κάτι πολύ ωραίο. Λέει Γέροντα, πώς θα αποκτήσω φόβο Θεού. Δεν του λέει πήγαινε να διαβάσει το τάδε βιβλίο ή πήγαινε να ακούσει αυτό ή κάτσε να σου πω ή κάτσε να σου πω. Του λέει πήγαινε να βρεις έναν άνθρωπο να έχει φόβο Θεού, να μάθεις τι είναι. Καταλάβατε, η πίστη είναι βίωμα, είναι εμπειρία. Η πνευματική ζωή είναι τέχνη που διδάσκει. Διδάσκει, δηλαδή το βιώνεις, είναι ζωή. Ζωή είναι. Και ο Θεός, η πνευματική ζωή είναι, δεν είναι μια σκέψη. Εμείς προσευχόμαστε, πιστεύουμε, είμαστε μέσα στην Εκκλησία και δεν κάνουμε τίποτα. Ο Θεός αποκαλύπτεται σε εμάς. Εμείς προσκυνούμε το μυστήριο και αυτό αποκαλύπτεται σε εμάς. Καταλάβατε, είναι ζωή δηλαδή. Είναι ζωή. Αν λοιπόν έχω ζωή Χριστού και ο Χριστός ζει μέσα μου, το καταλάβουν οι άλλοι. Δεν είναι αναγκαία να